Ασφαλίσατε. Παίζω στη δεξιά. Εκ του αριστερού στόχους αναγνωρίσατε. Θα τους λύσουνε. Τρία είδων. Όλοι στο τρία, πολλά μάτι. Αυτό είδαν. Ο πλουργός. Όχι, άχω να πλουργός. Και το τρίτο δεν δουλεύει. Να βοηθήσετε ή κάτι οχτάδα να πάρει το να... Πώς? Το νούμερο 8 είπαμε τη δεύτερη. Και απ' την τρίτη. Αλλάξτε σειρά ρε παιδιά. Τι πρόβλημα με τα αυτοκόλλα. Τίποτα, δεν κλείνει το κλείστρο, δεν έχει καθόλου. Είναι το πρώτο. Απασφαλίσατε. Κατά τον ίδιο αναγνωρισμένο στόχο. Άρχισατε 5. Τίποτα δεν γράφει. Χαμηλά πέφτει. Έρθω τη βάρε το να μην σε